Γεια σας. Πάμε σήμερα να κάνουμε μαμαδίστικο φαγητό. Χειμώνας είναι, πάμε να φτιάξουμε γιουβαρλάκια. Εύκολη συνταγή, θα σας την δείξω. Ακολουθήστε τα βήματά μου και όλα θα πάνε καλά. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε μία κατσαρόλα θα βάλουμε ένα κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Λίγο μαϊντανό, 1-2 κουταλιές σούπας ψιλοκομμένο, μία κουταλιά της σούπας άνηθο, 30-40 γραμμάρια χυμοντομάτας. Ναι, χυμοντομάτα σου δίνει ωραία γεύση. Ξέρω πολύ δεν βάζετε, όμως δίνει πάρα πολύ ωραία γεύση. Δύο πατάτες κομμένες. Η πατάτα θα σας βοηθήσει στο χύλωμα του φαγητού. Και στα πιτσιρίκια σας βέβαια, που σίγουρα θα τους αρέσει. 2 καρότα. Θα βάλουμε πιπέρι, αλάτι, περίπου 1 κουταλιά της σούπας, λίγο κουρκουμά, θα του δώσει μισό κουταλάκι του γλυκού, θα του δώσει ωραίο χρώμα και γεύση, έτσι, ελαιόλαδο, ένα ποτηράκι του κρασιού, και βραστό νερό. Επειδή έχουμε βραστό το νερό, ανάβουμε τη φωτιά μας στο χαμηλό. Σκεπάζουμε και αφήνουμε να βράσει. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 1 κιλό κιμά, μία κουταλιά της σούπας άνηθο, αρκετό μαϊντανό, ελαιόλαδο, μισό ποτηράκι του κρασιού, πιπέρι, αλάτι, θα βάλουμε καρολίνα ρύζι, 1-2 κουταλιές, έτσι, μην το παρακάνετε, και όπως είμαστε τώρα ζυμώνουμε. Ξεκίνησε ο βρασμός, θα ανακατέψουμε λίγο. Ωραία. Λοιπόν, και πάμε τώρα να φτιάξουμε τα γιουβαρλάκια μας.
Έχουμε φτιάξει τα γιουβαρλάκια μας όλα. Όπως είδατε, τα λαχανικά τα έβαλα πιο μπροστά να βράζουν, γιατί θέλουμε να παλακώσουν πιο γρήγορα. Εντάξει, δηλαδή ένα δεκάλεπτο πριν πρέπει να μπουν τα λαχανικά. Λοιπόν, βάζουμε τα γιουβαρλάκια μας. Δεν ανακατεύεται καθόλου. Αφήνετε να πάρουν σώμα, γιατί τώρα τα γιουβαρλάκια είναι μαλακά, έτσι. Εφόσον λοιπόν ρίξαμε τα γιουβαρλάκια μας, τα αφήνουμε να σιγοβράσουν τουλάχιστον για 20 λεπτά. Μετά από 20 λεπτά θα βάλουμε άλλες 2-3 κουταλιές ρύζι και θα τα αφήσουμε για ένα δεκάλεπτο ακόμα να σιγοβράσει και να βράσει το ρύζι μας. Λοιπόν, το φαγητό μας είναι έτοιμο, το κλείνουμε. Κοιτάξτε τι ωραίο έχει γίνει. Σπάμε 2 αυγά. Χτυπάμε. Ρίχνουμε σταδιακά ένα λεμόνι ή 2, ανάλογα τη γεύση που θέλετε εσείς. Και τώρα σιγά σιγά αρχίζουμε και βάζουμε ζουμί από το φαγητό μας για να πάρει τη θερμοκρασία του αυγού του ώστε να μην βράσει. Έτσι, ξεκινάμε με λίγο και συνεχίζουμε μετά. Όσο περισσότερο βάζουμε, θα βάζουμε και περισσότερο ζουμάκι. Λοιπόν, πάμε τώρα να ενσωματώσουμε σιγά σιγά. Και είμαστε έτοιμοι. Βλέπετε, το αυγολέμονο μια χαρά, δεν μας έχει κόψει καθόλου. Είμαστε ok. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Τη συνταγή θα την βάλω στην ιστοσελίδα μας και εμείς θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!